Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για βιβλία που φωνάζουν Slytherin. Αρχικά να δούμε τι εννοούμε με το φωνάζουν Slytherin. Φωνάζουν Slytherin εννοούμε ότι είναι βιβλία που είτε οι πρωταγωνιστές φέρονται σαν Slytherin, είτε ότι γενικά όλο το βιβλίο, το setting και τα σχετικά θα μπορούσε να ανοίξει τον κοιτώνα των Slytherin και θα μπορούσε να είναι κάτι που θα διάβαζαν, ας πούμε, οι Slytherin φίλοι μας. Γενικά, για όποιον δεν ξέρει, που δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος, αλλά εγώ θα τα πω, υπάρχουν 4 οίκοι στο χώρο του Harry Potter. Είναι ο Gryffindor, το Slytherin, το Hufflepuff και το Ravenclaw. Ξεκινάω με το Slytherin γιατί το τεστ με έχει βγάλει και εμένα Slytherin, οπότε είμαι ένα Slytherin και γενικά πολλοί πιστεύουν ότι οι Slytherin είναι οι κακοί, επειδή έτυχε να είχαμε κάποιους κακούς, ας το πούμε, στην ιστορία του Harry Potter. Ωστόσο, αυτοί που είναι Slytherin δεν είναι απαραίτητα κακοί. Πάμε να δούμε μερικά από τα χαρακτηριστικά των Slytherin. Οι Slytherin γενικά τείνουν να είναι φιλόδοξοι, οξυδερκείς, πονηροί, δυνατοί ηγέτες και προσανατολισμένοι στα επιτεύγματα. Μάλιστα. Είχαν επίσης πολύ ανεπτυγμένες αισθήσεις αυτοσυντήρησης. Ωραίο αυτό. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι ο Slytherin είχε την τάση να διστάζει πριν ενεργήσει, ώστε να σταθμίσει όλα τα πιθανά αποτελέσματα πριν αποφασίσει τι ακριβώς έπρεπε να γίνει. Μαθαίνουμε και λίγο για τους ανθρώπους των Slytherin. Οι μαθητές συνήθως λοιπόν του Slytherin, σύμφωνα με τον Albus Dumbledore, τους επέλεγαν για την εξυπνάδα τους, την επινοητικότητά τους, την αποφασιστικότητά τους και μια ορισμένη περιφρόνηση των κανόνων. Ωραίο αυτό. Ο Dumbledore επίσης σημείωσε ότι όλα αυτά ήταν ιδιότητες που είχε και ο Harry Potter, ο οποίος ήταν Gryffindor, αλλά στην αρχαία μαθημόμαστε είχε τοποθετηθεί στο Slytherin. Γενικά οι Slytherin τείνουν να αναλαμβάνουν την ευθύνη, να έχουν ισχυρές ηγετικές ικανότητες, συχνά είναι σίγουροι για τον εαυτό τους και έχουν αυτοπεποίθηση για τις ικανότητές τους και μπορούν να είναι πολύ πιστοί. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που μοιράζονται ορισμένοι Slytherin είναι η τάση προς τη βαθιά ανεκπλήρωτη αγάπη. Οι Slytherin λοιπόν, όπως βλέπετε, είναι ψυχούλες κατά βάθος. Και αφού λοιπόν μάθαμε έναν από τους 4 οίκους και είδαμε κάποια χαρακτηριστικά προσωπικότητας των Slytherin, πάμε να δούμε ποια βιβλία θα τους τέριαζαν. Πρώτο και καλύτερο για μένα είναι το Heartless της Marissa Mayer. Βλέπουμε ουσιαστικά πώς η κακιά βασίλισσα έφτασε σε αυτό το σημείο. Πώς έγινε η κακιά βασίλισσα. Και μπορώ να σας πω, παιδιά, ότι η ιστορία είναι υπέροχη. Είναι ό,τι από τα καλύτερα βιβλία που έχω διαβάσει. Πρέπει να κάνετε λίγο υπομονή στην αρχή για τις τάρτες και τα σχετικά. Όταν το διαβάσετε θα καταλάβετε. Αλλά γενικά είναι ένα βιβλίο που θα σε μαγέψει με την έννοια όχι απαραίτητα των φανταστικών χώρων τύπου Caraval, αλλά από τα συναισθήματα που θα σε γεμίσει, από την αγάπη που θα σου δείξει, από το λάθος, το άδικο, έναν άσχημο κόσμο που δεν αποδέχεται τη διαφορετικότητα και όλους τους παράγοντες και ότι θέλει πολύ τυποποιημένα πράγματα. Γενικά ήταν άκρως δυναμικό μυθιστόρημα. Το λάτρεψα. Είναι από τα αγαπημένα μου. Μέχρι στιγμής το Heartless είναι το αγαπημένο μου και τώρα διαβάζω την τριλογία Σελήνης και είμαι στην Κρέσ, οπότε κάτι σημαίνει αυτό. Το επόμενο βιβλίο λοιπόν που θα σας παρουσιάσω είναι το The Shadows Between Us. Παιδιά, αυτό το βιβλίο είναι ό,τι πιο τέλειο. Η πρωταγωνίστρια είναι τόσο cunning και ambitious. Έχει ακριβώς τα χαρακτηριστικά ενός Slytherin. Γενικά είναι ένα αυτοτελές έργο για μια κοπέλα η οποία τέλος πάντων μεταξύ άλλων πάει για να βρει γαμπρό. Ας το πούμε έτσι. Ουσιαστικά το κίνητρό της δεν είναι να βρει γαμπρό, δεν την νοιάζει περισσότερο αυτό απ' όλα. Έχει κάποια ψυχολογικά θεματάκια δικαιολογημένα που άμα το διαβάσετε θα τα καταλάβετε. Αλλά ο στόχος της είναι να σκοτώσει ουσιαστικά τον βασιλιά. Γενικά τα κάνει όλα επειδή και λίγο βαριέται και επειδή θέλει ένα καινούριο παιχνίδι. Και σας είχα ξαναδιαβάσει την πρώτη φράση, αλλά επειδή είναι τόσο εμβληματική και τόσο υπέροχη, εγώ θα την ξαναδιαβάσω. Εν τω μεταξύ, το βιβλίο ξεκινάει με quote του Damon Salvatore. It's cool not grown old, like being the eternal stud. Λοιπόν, η πρώτη φράση που ξεκινάει το βιβλίο μας λέει: They have never found the body of the first and only boy who broke my heart. Λέει, δεν έχουν βρει ακόμα το πτώμα του πρώτου και του μοναδικού αγοριού που μου έχει ραγίσει την καρδιά. Είναι μικρούλι, είναι τέλειο. Δεν μπορώ, οι χαρακτήρες αυτοί είναι μοναδικοί, είναι υπέροχοι, πραγματικά σας παρακαλώ διαβάστε το. Το επόμενο βιβλίο λοιπόν για το οποίο θα σας μιλήσω είναι το All the Stars and Teeth. Πρόκειται για δηλογία, είναι τέρμα καλοκαιρινό ανάγνωσμα, οπότε το προτείνω και για το καλοκαίρι σας. Εδώ ακολουθούμε την Αμόρα, η οποία γενικά όλη της τη ζωή προπονείται για να γίνει Kyanmancer. Αυτό τι είναι θα το διαβάσετε, καταλάβετε.
Όταν λοιπόν έρχεται η ώρα να αποδείξει την αξία της και να δείξει τις μαγικές ικανότητες που έχει, όλα πάνε λάθος για κάποιο λόγο. Και αυτή λοιπόν είναι πεπισμένη ότι δεν έγιναν όλα τυχαία και βάλει στόχο να ανακαλύψει την αλήθεια και να σώσει το βασίλειό της. Αυτό ουσιαστικά βλέπουμε στο πρώτο βιβλίο. Μπορείτε να δείτε και εσείς την περίληψη, έχει να κάνει με πειρατές, πριγκίπισσα, με γοργόνα. Οπότε ναι, τσεκάρετε το να δείτε αν είναι κάτι που σας ταιριάζει. Το επόμενο βιβλίο φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει, το Six of Crows με τα αγαπημένα μας κοράκια που είναι εγκληματίες, είναι επαγγελματίες εγκληματίες και τέλος πάντων έχουν μια αποστολή για πάρα πολλά χρήματα και γι' αυτό ενώνουν τις δυνάμεις τους κάποιοι ξένοι, κάποιοι γνωστοί και φίλοι για να καταφέρουν να βγάλουν εις πέρα στην αποστολή. Είναι η καλύτερη διλογία της Leigh Bardugo μέχρι και σήμερα, αν και αλατρεύω το Rule of Wolves. Για μένα η διλογία Six of Crows είναι top, είναι ό,τι καλύτερο. Δεν υπάρχουν αυτά τα βιβλία. Ελπίζω να μεταφραστούν γιατί τώρα βγαίνει και το τρίτο, το Ruin and Rising, από την πρώτη τριλογία των Grisha. Οπότε, fingers crossed να μεταφραστεί και αυτό, γιατί πραγματικά είναι ένα βιβλίο που δεν πρέπει να χάσετε. Το επόμενο βιβλίο είναι το The Bridge Kingdom. Γενικά είναι πάρα πολύ underrated το συγκεκριμένο βιβλίο. Και νομίζω ότι ήταν πολύ μεγάλη ευκαιρία για να σας το προτείνω, γιατί η πρωταγωνίστρια η Λάρα μας είναι πάρα πολύ έτσι Slytherin type. Τα κάνει για την αγάπη, τα κάνει γιατί νιώθει ότι αδικείται, θέλει να εκπληρώσει τους στόχους της και δεν θα σταματήσει μέχρι να το κάνει. Τι γίνεται τώρα σε αυτό το βιβλίο? Σε αυτό το βιβλίο ουσιαστικά η Λάρα εκπαιδεύεται όλη της τη ζωή για να γίνει μια νύφη που θα σκοτώσει τον βασιλιά ενός βασιλείου, ο οποίος είναι εχθρός με το δικό της βασίλειο. Όταν λοιπόν δεν επιλέγεται σαν νύφη, αυτή θα κάνει τα πάντα για να προστατέψει και την αδερφή της, αλλά και για να εκπληρώσει τους στόχους της. Αυτά είναι περίπου πάνω κάτω το τι βλέπουμε σε αυτό το βιβλίο και γι' αυτό θεωρώ ότι είναι ένα Slytherin βιβλίο με τα χίλια, είναι μικρούλι, έχει λάβει τις καλύτερες κριτικές. Ψάξτε το, λέει κιόλας, what if you fell in love with the one person you would sworn to destroy. Ένα μες του lovers που αγαπάμε, οπότε ανεκπλήρωτη αγάπη, ίσως, δεν ξέρω, ψάξτε το. Σε όλα αυτά φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει και το Cruel Prince. Το Cruel Prince, όπως σας έχω ξαναπεί, οι χαρακτήρες εδώ ξέρουμε εξ αρχής ότι είναι κακοί. Δεν έχουν υγιεινά και καλά πρότυπα. Είναι πολύ τοξικοί χαρακτήρες, μισούν ο ένας τον άλλον και νομίζουν ότι το μίσος είναι αγάπη. Έτσι το έχουν στο μυαλό τους κατά μία έννοια. Είναι όμως μια τριλογία που, εντάξει, δεν έχω λόγια. Το πρώτο βιβλίο σε πολλούς δεν αρέσει. Εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ. Υπάρχουν όμως κάποιοι οι οποίοι γενικά θεωρούν ότι δεν αξίζει ούτε το hype, ούτε ότι είναι ένα καλό βιβλίο. Όταν όμως όλοι πάνε στο δεύτερο βιβλίο, στο Wicked King, καταλαβαίνουν πόσο λάθος έκαναν για τη σειρά. Είναι μια φανταστική ιστορία με το πώς μια άνθρωπος θα παλέψει και θα δώσει τα πάντα για να καταφέρει να γίνει κάποια που θα υπολογίζουν τα ξωτικά, τα elves, που μια ζωή την υποβάθμιζαν και την μισούσαν χωρίς να τους έχει κάνει ποτέ τίποτα, δεν παρατάει τίποτα μέχρι να τα καταφέρει, δεν σταματάει μέχρι να επιτύχει τους στόχους της, είναι η πιο badass πρωταγωνίστρια από το πρώτο βιβλίο που θα δούμε ποτέ. Είναι υπέροχη σειρά. Αν έχετε διαβάσει το πρώτο, οπωσδήποτε σας παρακαλώ πηγαίνετε στο δεύτερο, δεν θα χάσετε. Μάλιστα, 26 Δεκάτου θα μεταφραστεί και το Cruel Prince από τις εκδόσεις Διόπτρα, οπότε ίσως είναι και μια ευκαιρία να το έχετε στο νου σας. Λοιπόν, για να μην λέμε όμως μόνο φαντασίας, σαν Slytherin θα προτείνω και το κλασικό μου, θα προτείνω τη Λογική και Ευαισθησία και μάλιστα θα μπορούσε να ανήκει και η Άννα Καρένινα και ο Frankenstein στην κατηγορία των Slytherin βιβλίων. Θα σας πω όμως για τη Λογική και Ευαισθησία για αρχή. Αυτό το βιβλίο ακολουθά με δύο αδερφές, οι οποίες είναι πολύ διαφορετικές μεταξύ τους και η μία κρατάει τα συναισθήματά της κρυμμένα και δεν μιλάει γι' αυτά, ενώ η άλλη είναι πάρα πολύ ανοιχτή. Γενικά όλες οι ρομαντικές προσπάθειες των αδερφών θα μιλήσει στην καρδιά των Slytherin όσον αφορά την αδελφοσύνη, όσον αφορά την αυτοσυντήρηση. Δηλαδή είναι κάποια traits που θα τους μιλήσουν σε εκείνα τα σημεία και νομίζω ότι είναι το ιδανικό βιβλίο για Slytherin όσον αφορά και τους χαρακτήρες για τους οποίους βλέπουμε. Πάμε να προχωρήσουμε σε ένα βιβλίο το οποίο, βασικά δύο βιβλία, τα οποία δεν είναι πάρα
πάρα πολύ. Είναι γνωστά, ήταν πολύ παλιά γνωστά και πολύ αγαπημένα, αλλά πλέον δεν τα βλέπουμε καθόλου και είναι τελείως underhyped. Το πρώτο βιβλίο για το οποίο θα μιλήσουμε είναι το The Diviners, το οποίο είναι ιδανικό για το Halloween, γενικά για την φθινοπορεινή περίοδο. Και τι γίνεται τώρα σε αυτό το βιβλίο. Βλέπουμε την Eve, τέλος πάντων, η οποία είναι μια πολύ φιλόδοξη κοπέλα και επαναστατική θα έλεγα. Ουσιαστικά σαν τιμωρία για την κακία της την μεταφέρουν να ζήσει με το θείο της στο μουσείο στη Νέα Υόρκη, μέχρι που ξαφνικά ξεκινούν κάποιοι φόνοι και η Eve βλέπει ότι ίσως είναι ικανή να βρει τον δολοφόνο, οπότε και μυστηρίου. Το επόμενο βιβλίο είναι το Skith, τέλος πάντων, ας το πούμε Skith. Το οποίο Skith λοιπόν ακολουθούμε δύο χαρακτήρες, ένα αγόρι και ένα κορίτσι, οι οποίοι εκπαιδεύονται για να γίνουν Skith. Ουσιαστικά εκπαιδεύονται για να πάρουν τη ζωή των άλλων, με το φόβο ότι αν δεν τα καταφέρουν θα χάσουν τη δική τους ζωή. Γενικά, οπότε καταλαβαίνετε, είναι full Slytherin βιβλίο και μόνο από αυτή την περιγραφή. Και οι χαρακτήρες και που πολεμάνε για κάτι που μπορεί απαραίτητα να μην πιστεύουν αλλά είναι αναγκασμένοι να το κάνουν. Και λέει ας πούμε από πίσω, that if death was the only thing left to control. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα τριλογία. Ψάξτε το να δείτε αν είναι κάτι που σας ενδιαφέρει και γιατί όχι να μην αρχίσουμε λίγο να κοιτάμε και πιο προς τα πιο underrated βιβλία και όχι μόνο στα πολύ γνωστά και πολύ φοβερά και πολύ τρανά που έχουν πάρει ήδη μια έγκλη ανεξάρτητα από το αν τους αξίζει ή όχι, να αρχίσουμε να βλέπουμε και λίγο βιβλία που είναι και λίγο ξεχασμένα, αξίζουν όμως πάρα πολύ. Και τελευταίο βιβλίο, θα πω την Κόκκινη Βασίλισσα από την αγαπημένη Βικτόρια Αβεγιάρτ. Η Κόκκινη Βασίλισσα πλέον δεν ξέρω αν μπορείτε να τη βρείτε στα ελληνικά, κυκλοφορεί το πρώτο και το δεύτερο βιβλίο. Είναι γενικά μια φανταστική σειρά, πρέπει να διαβάσω και το τέταρτο σιγά σιγά. Τι γίνεται τώρα εδώ? Δεν μπορώ να σας εξηγήσω γιατί αυτό το βιβλίο είναι Slytherin. Έχω να πω ότι έχει να κάνει με τους χαρακτήρες, μόνο αυτό θα μπορέσω να σας πω, γιατί αν σας εξηγήσω θα είναι spoiler. Είναι τέλειο βιβλίο, πρέπει να κάνουμε λίγο υπομονή στην αρχή, η αλήθεια είναι, ωστόσο είναι φανταστικό, το plot twist στο τέλος δεν υπάρχει, το έχω διαβάσει όταν είχε πρωτοβγεί και μέχρι και σήμερα δεν το έχω ξεχάσει και πραγματικά βγάζω το καπέλο στη Βικτόρια Αβεγιάρτ, είναι φανταστική. Αυτά λοιπόν είχα για σας σήμερα, πείτε μου στα σχόλια αν θα θέλετε να κάνουμε και κάποιο άλλο Hogwarts House, αν ποιον Νίκο θα θέλατε, γράψτε μου στα σχόλια, αυτός που θα βγει περισσότερο με αυτόν θα κάνω το επόμενο, αν φυσικά είναι κάτι που σας ενδιαφέρει. Πατήστε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε και ένα subscribe για να γίνουμε πολλοί. Αυτά λοιπόν από εμένα, ραντεβού την επόμενη Τετάρτη, μέχρι τότε, γεια σας!